Τακτοποιώ τα πράγματα από το σούπερ μάρκετ και δεν θυμάμαι αν σας έχω πει σε βίντεο, νομίζω πως δεν πρέπει να το έχω κάνει, ποιο αλάτι χρησιμοποιώ τα τελευταία 4 χρόνια. Για την ακρίβεια είναι ανθός αλατιού, είναι αυτή εδώ η υπέροχη συσκευασία και πριν 2 χρόνια ξεκίνησα να χρησιμοποιώ και τη ρίγανη. Είναι της εταιρείας Mani αλάτι βράχων, προέλευση λακωνική Mani. Δείτε τι ωραία συσκευασία, έχει από πάνω κλείνει με καπάκι φελού. Την προηγούμενη εβδομάδα τελείωσε το βαζάκι μου, κρατάει περίπου 3 μήνες με τη συχνότητα που μαγειρεύω. Πραγματικά το φαγητό γίνεται πιο νόστιμο με αυτό το αλάτι, αλλά και η σαλάτα με αυτή τη ρίγανη που μυρίζει. Είναι σαν τη γνήσια την παλιά τη ρίγανη όπως τη θυμάστε, γιατί τα τελευταία χρόνια από όπου και να πάρεις ρίγανη δεν μυρίζει. Εδώ η μυρωδιά είναι, σε πάει 100 χρόνια πίσω. Γνήσια λοιπόν ρίγανη, προέλευση όπως είπα λακωνική Mani, 100% φυσικό προϊόν. Έρχεται σε αυτό εδώ το βαζάκι, μάλιστα εγώ όλα αυτά τα βαζάκια τα έχω μέσα, τα μαζεύω